Ο Σχοντό, ο οποίος είναι πάντα της τακτικής του να δουλεύουν οι νέα παιδιά. Και αποτέλεσμα ήταν η περσινή, επαναλαμβάνω, ξέφρενη πορεία της Ναντ με 29 παιχνίδια, αν θυμάμαι καλά, χωρίς ήττα στο γαλλικό πρωτάθλημα. Εδώ ο Ντόραμ, ο αρχηγός, κρατιέται, έχει ένα πολύ όμορφο στυλ. Κόντρα, ξανά Ντόραμ, αφήνει σωστά το παιχνίδι να συνεχιστεί ο Ζουκ, βγαίνει πιο γρήγορο στην μπάλα και πιο καλά τοποθετημένος ο Ουζουνίδης. Η μπάλα αυτή από τον Ατλέτικο Μαδρίτης. Κάποια στιγμή συζητήθηκε το όνομά του ακόμα και για ανταλλαγή του με τον Πάντιτς, όταν ο Πάντιτς συζήταγε με τον Ατλέτικο Μαδρίτης για να πάει να έρθει δηλαδή ο Κοζέτσκι στον Πανιόνιο. Τελικά κατέληξε στην Άντ. 16 λεπτά παιχνιδιού. Πάντα 0-0 στο Ολυμπιακό Στάδιο. Παναθηναϊκός απέναντι στην Άντ Ατλαντικ, την πρωταθλήτρια Γαλλίας. Έχουμε κόρνερ. Ναι. Το κόρνερ θα εκτελέσει ο Σπύρος Μαραγκός. Κόσμος και Κοσμάκης μες στα καρέ. Η κεφαλιά από τον Καλτζάκη. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Το σούτ και το 1-0. Το γκολ για τον Παναθηναϊκό. Η κεφαλιά ήταν από τον Καλτζάκη και το σούτ του Παναθηναϊκού, αν δεν καλά, ήταν από τον Γεωργιάδη. Οι κάμερες βγάλουν τον Καλτζάκη. Τον Ουεντέκ. Ο Ουεντέκ στόχος το περασμένο καλοκαίρι και της Μίλαν. Άρα ο τραυματισμός τον έστειλε πάρα πολύ πίσω. Ήταν τρίτος σκόρερ στο περσινό γαλλικό πρωτάθλημα, πίσω από τον Λοκό, βέβαια, το μεγάλο αστέρι που πήγε στην Παρί Σεν-Ζερμέν. Η παλιά του Μαραγκού, έχουμε κόρνερ. Κόρνερ που θα εκτελέσει εδώ ο σκόρερ μέχρι στιγμής της συνάντησης, ο Γιώργος Γεωργιάδης του Χαραλάμπους. Πολλοί κόσμος μπροστά. Δεν γυρίζει μπάλα, όμως έβαλε το πόδι πολύ σωστά και από μέχρι τον Κιγιό. Ο Κοέ ελέγχει, την παλιά του έχει στόχο το Μακελελέ. Όχι, ήταν για τον Καροτή, αλλά τελικά αυτός έκανε χέρι. Η παλιά του Μπορέλη έξυπνη. Ελέγχει ο Βαζέχα, ο Αλεξούδης πήρε την μπάλα, η ευκαιρία το 2-0, ναι! Ο Παναθηναϊκός κάνει το 2-0. Το 2-0 για τον Παναθηναϊκό από την καταπληκτική ενέργεια του Αλεξούδη. Το γκολ το κάνει ο Βαζέχα, αλλά νομίζω, Νίκο, ότι πρέπει να δώσουμε στον Αλεξούδη το ρυθμό. Τα πολλά φάουλ των Γάλλων τα σημείωσε σχεδόν αμέσως. Υπάρχει μια φάση στην οποία ο Ζουκ όμως είδε διαφορετικά τη φάση. Αυτά δεν έχουν όμως σημασία πλέον. Μπήκα το δεύτερο ημίχρονο, στα πρώτα δευτερόλεπτα του δεύτερου ημίχρονου και ο Παναθηναϊκός έχει την μπάλα. Ο Μένιος Σακελαρόπουλος που βρίσκεται στον αγωνιστικό χώρο θα τον παρακαλούσα αν υπάρχουν κάποιες αλλαγές από τις ομάδες να μας έλεγε, αν και από ό,τι μπορώ να δω νομίζω ότι δεν υπάρχει καμία αλλαγή. Μένιο. Δεν ακούγεται πολύ καλά η επαφή μας με τον αγωνιστικό χώρο που είναι ο Μένιος Σακελαρόπουλος. Πάντως δεν ξέρω αν ακούσατε ότι συνεχίζουν οι ομάδες με τους παίκτες. Μπήκε Βαζέχα, περνάει το 3-0. Ναι, ο Παναθηναϊκός στο πρώτο λεπτό, πριν καν συμπληρωθεί πρώτο λεπτό στο δεύτερο ημίχρονο, πετυχαίνει το τρίτο γκολ. Ένα γκολ που φέρει τη σφραγίδα αυτού του χαρισματικού γκολ. Και μετά από εκεί και πέρα ο Πολωνός superstar του Παναθηναϊκού με τα 5 γκολ. Υπάρχει ο Άγιαξ βέβαια, παίζει με τη Φερεντσβάρος. Και βέβαια το άλλο παιχνίδι του ομίλου μας, η Πόρτο, επαναλαμβάνουμε στο ημίχρονο προηγείται με 1-0 της Άλμπορκ. Ένα μάτι που ενδιαφέρει σίγουρα πάρα πολύ της Μπριζ και να αποβληθεί. Στέρισε στο Παναθηναϊκό τόσο στα μάτς με τη Χάιντου όσο και στο μάτς με την Δυναμό. Ας το αν δεν μετράει πλέον. Κανείς δεν καταλαβαίνει γιατί γίνονται. Είναι την ώρα που το αίμα ανεβαίνει στο κεφάλι και κανείς δεν σκέφτεται τη συνέχεια. Να η ευκαιρία και το πλασέ 3-1. 3-1. Ο Ντοράμ πετυχαίνει τον γκολ με το οποίο η Ναντ μειώνει στο 87. Είναι κυριολεκτικά το γκολ της τιμής, τα λέγαμε, διότι έτσι όπως το εξελιχθεί το παιχνίδι ήταν κατά κάποιο τρόπο